Κύριε Κεφαλογιάννη, καλή σας μέρα από την Πάτρα. Καλημέρα στους ακροατές μας. Σας περιμένουμε με πολύ μεγάλη χαρά για να σας ακούσουμε. Εσείς είστε στα κέντρα των αποφάσεων. Έχετε μια πολύ σημαντική διαδρομή άλλωστε και στη χώρα μας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είστε στα κέντρα των αποφάσεων. Τι περιμένουμε να ακούσουμε σε αυτή την πολύ ωραία διοργάνωση στην πόλη μας? Ναι, πραγματικά μια εξαιρετική διοργάνωση εκεί στην Πάτρα από την περιφέρεια. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική, όπως και εσείς πολύ σωστά είπατε, η παρουσία της Επιτρόπου Φερέιρα. Εγώ έχω συνεργαστεί μαζί της. Ήμουν ο εισηγητής του Ταμείου Δίκαιης Μετάβασης ενός προγράμματος 130 δισεκατομμυρίων ευρώ για να μην μείνει κανείς πίσω στη μετάβαση στη νέα εποχή για την κλιματική αλλαγή και την απαλλαγή από το φαινόμενο του θερμοκηπίου και το διοξείδιο του άνθρακα. Η Ευρώπη με την Πράσινη Συμφωνία βάζει 1 τρισεκατομμύριο ευρώ σε αυτή την υπόθεση και η Ελλάδα θα ωφεληθεί τουλάχιστον 5 δισεκατομμύρια από αυτό και μόνο το πρόγραμμα. Είναι μια εξαιρετική επιτροπός. Δεν έχει σημασία να ανήκει στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα ή όχι, αλλά έχει σημασία ότι έχει αίσθηση του ότι πρέπει να γίνει στις περιφέρειες και είναι πολύ σημαντικό που γίνεται στη δυτική πύλη εισόδου της Ελλάδος. Όπως ξέρετε, από τα κοινοτικά πλαίσια στήριξης ένα μεγάλο ποσό πηγαίνει απευθείας στις περιφέρειες με βάση την αρχή της επικουρικότητας και ασφαλώς πρέπει να δούμε τα προγράμματα εκείνα τα οποία θα αποδώσουν στην ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας, στην κοινωνική προστασία των ευάλωτων ομάδων, στην προστασία του περιβάλλοντος και βεβαίως στην προσθέμενη αξία που πρέπει να δοθεί και στις περιφέρειες, ιδιαίτερα στην περιφέρεια της Δυτικής Πελοποννήσου και γενικά της χώρας μας. Άρα με ιδιαίτερη... Κάνετε καλά και θέτετε και το θέμα του περιβάλλοντος, γιατί η ανάπτυξη, τη θέλουμε όλη την ανάπτυξη, αλλά είμαστε σε μια περίοδο που πρέπει να προστατεύουμε και το περιβάλλον. Έτσι. Η κλιματική κρίση είναι εδώ και δεν είδαμε τις παρενέργειες. Αυτό είναι πρακτικό, δεν είναι θεωρητικό. Έχει μια μελέτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία δείχνει ότι αν δεν κάνουμε αυτή τη μεγάλη επένδυση σε ευρωπαϊκό επίπεδο, το 2050 το 60% των καλλιεργήσιμων γεών θα έχουν ερημοποιηθεί. Άρα όλα αυτά πρέπει να γίνουν με σεβασμό στο περιβάλλον, με τη δυνατότητα να αυξηθεί η παραγωγικότητά τους και με τις νέες τεχνολογίες βεβαίως. Αλλά από την άλλη μεριά αυτό δεν θα γίνει στην πλάτη των παραγωγών ούτε στην πλάτη των τοπικών κοινωνιών. Γι' αυτό έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση με τα ταμεία της, την κοινή αγροτική πολιτική, τα περιφερειακά ταμεία, τα κοινωνικά ταμεία, τα χρήματα δηλαδή τα οποία εκταμιεύουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ακριβώς για να γίνουν αρρωγοί και συμπαραστάτες αυτής της προσπάθειας για να υπάρχει η ευρωπαϊκή σύγκληση. Αυτό είναι το θέμα μας. Όταν λέμε ότι προχωράει η Ευρώπη μπροστά, είναι ότι συγκλίνει κιόλας. Ότι οι πιο απομονωμένες, οι πιο υποβαθμισμένες και οι περιοχές που έχουν μείνει πίσω, αυτές πρέπει να φτάσουν στο υψηλότερο επίπεδο της ανάπτυξης των περιφερειών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και γι' αυτό μεγάλο κομμάτι των χρημάτων πηγαίνει προς αυτήν την κατεύθυνση. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε και ένα πρόσθετο ταμείο αυτή την περίοδο μετά τον κορονοϊό, το Ταμείο Σύγκλησης, που είναι ένα ταμείο 800 δισεκατομμυρίων ευρώ. Η Ελλάδα θα ωφεληθεί 37 δισεκατομμύρια μόνο από αυτό το ταμείο. Δηλαδή ενώ τις προηγούμενες περιόδους για τη σύγκληση είχαμε το κοινοτικό πλαίσιο σύγκληση περίπου στα 30-32 δισεκατομμύρια, τώρα έχουμε 70. Άρα τι θέλουμε? Θέλουμε αυτά τα χρήματα και να απορροφηθούν, αλλά και να αξιοποιηθούν. Δηλαδή είναι μόνο η απορρόφηση, είναι και η ποιοτική αξιοποίησή τους για να δημιουργηθούν οι προσθέμενες αξίες που χρειάζονται σε διάφορες κλάσεις της οικονομίας. Και γι' αυτό έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον όχι μόνο για την περιοχή αυτή η ζήτηση, αλλά και για όλες τις περιφέρειες της Ελλάδος. Γι' αυτό από ό,τι βλέπω συμμετέχουν και περιφερειάρχες από άλλες περιοχές της Ελλάδος, όπως ο Περιφερειάρχης της Κρήτης, πρώην Ευρωβουλευτής και αυτός. Ναι, η Δυτική Ελλάδα είναι σε μια τροχιά, σταθερά ανωδική τροχιά, και επιβραβεύτηκε και ο Νακτάρης Φαρμάκης, ο περιφερειάρχης μας, πρόσφατα στις πρόσφατες εκλογές, και έλεγε παλιότερα ότι... Βοηθάει και το έργο του και ο χαρακτήρας του, δεν μπορεί να του χαλάσει κανείς χατήρι νομίζω. Έλεγε παλιότερα ότι η Ελλάδα έγερνε προς την Ανατολή, τώρα πρέπει να αρχίσει να κλείνει και λίγο προς τη Δύση. Το κρατάμε αυτό, θα σας το πει και αύριο φαντάζομαι.
όταν το δείτε. Δεν το καταφέρουμε αυτό που είναι η δυτική πύλη εισόδου. Εμάς ο προσανατολισμός μας είναι ευρωπαϊκός. Η Ευρώπη είναι ο μπουσουλάς μας. Εκεί έχουμε τις αναφορές μας. Θέλω να είμαστε κόμβος μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Σωστά. Θα είστε πάλι υποψήφιος, έτσι, από ό,τι γνωρίζω. Αυτά θα τα ανακοινώσω με το επόμενο. Θα τα ανακοινώσει αυτός που πρέπει. Σωστά. Οπότε συνεχίζω. Είστε βασικό μέλος της Νέας Δημοκρατίας. Πάμε στις πολιτικές ερωτήσεις. Με τι ποσοστό πιστεύετε ότι... Τι ποσοστό είναι ο στόχος, το ταβάνι, το όριο για τη Νέα Δημοκρατία? Θα δούμε ποσοστά σε σχέση με τις εθνικές εκλογές αντίστοιχα? Η Νέα Δημοκρατία είναι ο βασικός πυλώνας σταθερότητας και ασφάλειας των Ελλήνων πολιτών. Οι ευρωεκλογές είναι οι τελευταίες εκλογές πριν από τις εθνικές εκλογές που θα γίνουν σε 3 χρόνια. Πρέπει λοιπόν να δώσουμε την επιβεβαίωση και τη δύναμη για να γίνουν όλες εκείνες οι μεταρρυθμίσεις από την σημερινή κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, για να είναι η Ελλάδα μια σύγχρονη χώρα, μια χώρα η οποία μπορεί να ανταποκρίνεται στις προσδοκίες των πολιτών της, μια ισότιμη χώρα σε ευρωπαϊκό επίπεδο που είμαστε βεβαίως, αλλά και με σύγκληση εισοδημάτων, προοπτικών και ασφάλειας για τους πολίτες. Ξέρετε, παλαιότερα όταν η Ελλάδα έκανε το βήμα προς την Ευρώπη, είχαμε το καλό συναίσθημα ότι η ζωή μας βελτιώνεται από χρόνο σε χρόνο. Με τα κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τον ξεχωρισμό των δομών του ελληνικού κράτους, την ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας, πρέπει να δώσουμε στις νέες γενιές και το αίσθημα ότι η ζωή τους θα βελτιωθεί, ότι η ζωή τους θα προχωρήσει και θα προχωρήσει προς την κατεύθυνση της ασφάλειας, της ευημερίας και της δυνατότητας να έχουν ένα καλύτερο μέλλον. Αυτό είναι και ο στόχος. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αυτό που χαρίσαμε τα προηγούμενα 80 χρόνια, που και αυτό είναι ασφάλεια και ευημερία και ανάπτυξη σε ευρωπαϊκό επίπεδο, να βάλουμε τις βάσεις για τα επόμενα χρόνια η Ευρώπη να προσφέρει τα ίδια αγαθά ειρήνης, ασφάλεια και ευημερία στους πολίτες της. Αυτό το διακύβευμα των εκλογών. Μάλιστα. Το κρατάμε αυτό που λέτε και έχετε απολύτως δίκιο, δεν μπορούμε να διαφωνήσουμε. Χθες ήταν στην Πάτρο ο Άδωνης Γεωργιάδης και τον ρωτήσαμε περίπου την ίδια ερώτηση. Μιλήσαμε για τις μεταρρυθμίσεις που έχει κάνει η Νέα Δημοκρατία το τελευταίο διάστημα, πανωτές, και για την παιδεία και για την υγεία, για τον γάμο μεταξύ των ομόφυλων ζευγαριών. Σε όλα αυτά θεωρείτε ότι θα παίξουν το ρόλο τους, και εσείς έχετε και το θέμα, τώρα έχουμε και την εμπλοκή της Ευρωπαίας Εισαγγελέως, τώρα έχουμε και το θέμα με τα τέμπη. Όλα αυτά πιστεύετε παίζουν το ρόλο τους πολιτικά? Θα μετρήσουν στο εκλογικό σώμα? Και τα θετικά και τα αρνητικά. Εγώ σας είπα και θετικά και αρνητικά. Όλα μετρούν. Όλα μετρούν, δεν υπάρχει αμφιβολία. Ακόμα και αν τα προβλήματα που δημιουργούν είναι από εξωγενείς παράγοντες. Το θέμα είναι πώς θα διαχειρίζεται κανείς. Και αυτό που απέδειξε προσωπικά ο Πρωθυπουργός και η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, ότι μπορεί να ανταποκρίνεται με επιτυχία στις κρίσεις. Ό,τι έγινε με τον κορονοϊό, ό,τι έγινε με το μεταναστευτικό, ό,τι έγινε με τις λειτουργικές διαφορές που έχουμε και τα θέματα της ασφάλειας, ό,τι έγινε με τα εξοπλιστικά προγράμματα που δίνει τη δυνατότητα της χώρας μας να διαπραγματεύεται και να γίνεται σεβαστή χωρίς φόβο, αλλά με έναν τρόπο ισότιμο με όλους τους συνομιλητές, να ξέρει ότι η Ελλάδα είναι μια δύναμη στην περιοχή. Όλα αυτά είναι διαχειρήσεις κρίσεων με επιτυχία. Προβλέπουμε τα προβλήματα και τα επιλύουμε. Όλα αυτά λοιπόν που λέτε θα διαδραματίσουν ένα ρόλο. Όμως αυτό που είναι βέβαιο είναι ότι πατάμε σταθερά σε μια κυβέρνηση που δυστυχώς δεν έχει αντιπολίτευση σήμερα και πρέπει να βελτιώνεται κάθε μέρα και να επιλύει προβλήματα. Όλα τα άλλα τώρα που μου είπατε, τα επίκαιρα θέματα όπως αυτά με την Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα και με τα τέμπη και τα λοιπά, βεβαίως έχουμε εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Η Ελλάδα είναι μια ευνομούμενη πολιτεία, η διάξοδο εξουσιών υπάρχει, να αφήσουμε τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της. Και όλοι θέλουμε να μάθουμε την αλήθεια και είμαι βέβαιος ότι στο τέλος δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι και την αλήθεια θα μάθουμε και οι ευθύνες θα αποδοθούν.
Και είναι αλήθεια να μάθουμε και να έχουμε και τρένο στη χώρα μας, κύριε Κεφαλογιάννη. Πρόσφατα βρέθηκα στη Γερμανία. Έχουν ένα απίστευτο, βεβαίως είναι πολλών ετών όλο αυτό το δίκτυο, δεν είναι, έχει φτιαχτεί σε μια μέρα, αλλά έχουν ένα απίστευτο σιδηροδρομικό δίκτυο. Και ζήλεψα. Πρέπει να σας το πω. Και εμείς αυτό θα κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε και καλύτερο δίκτυο στην Ελλάδα. Θα κάνουμε αυτή τη μεγάλη τραγωδία. Ευκαιρία ασφάλειας για τους επιβάτες και εξυγχρονισμού αυτού του μέσου σταθερής τροχιάς. Υπάρχουν λάθη και παραλήψεις. Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα που αναφέρατε ερευνά τη σύμβαση 7-17 η οποία δεν προχώρησε. Το τελευταίο διάστημα με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ουσιαστικά το 80% του προγράμματος έχει ολοκληρωθεί. Θα έπρεπε να έχει ολοκληρωθεί το 2016 με τις αναβολές από την προηγούμενη κυβέρνηση. Έχουμε φτάσει σήμερα να μην έχουμε αυτό το θέμα. Ξέρετε, αυτή τη σύμβαση η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα άρχισε να την εξετάζει 2 μήνες πριν το ατύχημα των τεμπών. Ναι. Σημαίνει δηλαδή ότι αν αξιοποιούμε σωστά τα κονδύλια και αν οι συμβάσεις προχωρούν στον χρόνο που πρέπει να προχωρήσουν και τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης αξιοποιούνται και η ασφάλεια υπηρετείται με τον καλύτερο τρόπο. Ας ευχηθούμε να μην έχουμε ποτέ πια μια τέτοια τραγωδία όπως αυτή των τεμπών. Είναι ευχή όλων μας. Τι λένε στην Ευρώπη, τι λένε οι συναδελφοί σας, οι συνάδελφοι ευρωβουλευτές για την Ελλάδα, για το Μητσοτάκη, για το Γκασελάκη, τι λένε? Θα θυμηθώ τη ρίση του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, έξω πάμε καλά. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης θεωρείται ο πιο δυναμικός και πετυχημένος πρωθυπουργός σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτό δεν το λέω εγώ επειδή είμαι μέλος της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό το αναφέρει σε κάθε περίπτωση η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπως έκανε στο συνέδριο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, αναφερόμενη πρώτη στην Ελλάδα, είναι το πιο ισχυρό κόμμα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Το 41% των εθνικών εκλογών, η επιβεβαίωση του ελληνικού λαού δεν υπάρχει ως ποσοστό σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Είναι το πρότυπο νίκης της δημοκρατίας στο λαϊκισμό και στα άκρα η Ελλάδα. Άρα έχει ένα πάρα πολύ καλό όνομα στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Δυσανάλογη είναι η επιρροή της παράταξής μας και προσωπικά του Πρωθυπουργού σε σχέση με το μέγεθος της χώρας μέσα στο πιο μεγάλο κόμμα που είναι το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Και η Ελλάδα θεωρείται ένα παράδειγμα προς μίμηση πια και όχι ένα παράδειγμα προς αποφυγή όπως είμαστε στα μνημόνια. Μην ξεχνάτε τους διθυράμβους ενός από τα πιο σοβαρά περιοδικά όπως είναι ο Economist σε όλα τα επίπεδα, η λειτουργία και την πρόοδο της ελληνικής οικονομίας αλλά και τη λειτουργία των θεσμών. Ναι. Είπατε δεν υπάρχει αντιπολίτευση στην Ελλάδα. Θα το δεχτώ. Φαίνεται και δημοσκοπικά. Αλλά θέλουμε, γιατί μήπως δεν υπάρχει από αριστερά αντιπολίτευση και λίγο ανησυχείτε προς τα δεξιά σας? Έτσι, και αυτή η πολιτική ερώτηση. Κοιτάξτε, αν η δημοκρατία δεν δίνει απαντήσεις στα προβλήματα των πολιτών, τα άκρα είναι αυτό και την περίοδο του Μεσοπολέμου. Τα άκρα μπορεί να είναι και στα δεξιά, μπορεί να είναι και στα αριστερά. Όχι, εγώ δεν ανησυχώ γι' αυτό. Γιατί πιστεύω ότι η Ελλάδα είναι σε μια φάση που πέρασε τη μεγάλη κρίση των μνημονίων που μπορεί να απογειωθεί. Και αυτή η κρίση την οποία περάσαμε και την περάσαμε με τη βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και την υπομονή, την αρρωγή, τη συμπαράσταση και το περίσσευμα έτσι δύναμης που είχε ο ελληνικός λαός θα το κάνουμε ευκαιρία για το μέλλον. Άρα δεν ανησυχώ εγώ για τα άκρα στην Ελλάδα, όμως ανησυχώ για τα άκρα στην Ευρώπη. Γιατί εκεί οι δημοκρατίες κινδυνεύουν να γίνουν θύματα των μεγάλων επιτυχιών των προηγούμενων δεκαετιών. Άρα πρέπει να δώσουμε απαντήσεις στα μεγάλα. Και πρέπει αυτά να τα δούμε. Και όχι από τα επιμέρους να πηγαίνουμε στα μεγάλα, να δούμε τα μεγάλα προβλήματα. Για μένα τα μεγάλα προβλήματα στην Ευρώπη σήμερα είναι το δημογραφικό. Η Ευρώπη πεθαίνει. Γερνάει η Ευρώπη, έχετε δίκιο. Πεθαίνει, δεν γερνάει. Και αλλοιώνεται. Πεθαίνει, λέτε. Είναι μία αναστρέψιμη. Το 2100 δεν θα υπάρχει Γερμανία. Δεν θα υπάρχει Ελλάδα δυστυχώς. Για να μπορέσει να υπάρξει ένα έθνος στο μέλλον πρέπει να έχει 2,1 γεννήσεις σε σχέση με τους θανάτους. Στην Ελλάδα είναι 1,3. Είναι σοκαριστικό όπως το λέτε, αλλά είναι πραγματικότητα. Έτσι όπως σας το λέω. Το δεύτερον, είχαμε την έρευνα και την τεχνολογία. Η Ευρώπη μπορούσε όλα αυτά τα χρόνια να δίνει με το κράτος πρόνοιας τη δυνατότητα στους λαούς να έχουν αδίκτυο προστασίας και μια ασφάλεια για το μέλλον. Αν δεν έχουμε το 2050 παρά μόνο μισή
παγκόσμια δύναμη και το 3% του πληθυσμού δεν μπορεί να πάει μπροστά η Ευρώπη. Πρέπει λοιπόν να δούμε τα μεγάλα, να δούμε και το περιβάλλον. Το περιβάλλον όμως όχι μόνο σε επίπεδο Ευρώπης, αλλά σε παγκόσμιο επίπεδο, να δώσουμε τη μάχη αυτές οι συμφωνίες που κάνουν σε ευρωπαϊκό επίπεδο να γίνουν σε παγκόσμιο επίπεδο. Και από την άλλη μεριά, αυτές οι προοπτικές για την προστασία του περιβάλλοντος θα είναι ευκαιρία ανάπτυξης της ευρωπαϊκής βιομηχανίας. Να ξαναφέρουμε την παραγωγή στην Ευρώπη. Να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας ποιοτικές, να μπούμε σε σύγχρονη εποχή. Όλα αυτά λοιπόν είναι θέματα που πρέπει να τα δούμε και σε εθνικό και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Είμαι πολύ πιο αισιόδοξη για την Ελλάδα. Εύχομαι να γίνω το ίδιο αισιόδοξη για την Ευρώπη. Και εκεί τα άκρα δεν έχουν καμιά θέση. Αν όλα αυτά πάνε προς σωστή κατεύθυνση. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που σας είχαμε μαζί μας και χαρούμενοι που θα σας δούμε και από κοντά. Θα σας ακούσουμε προσεκτικά στη διάσκεψη των ευρωπαϊκών περιφερειών. Είστε ένας άνθρωπος που γνωρίζετε ακριβώς, το ακούσαμε, μας το μεταφέρατε, τι πρέπει να γίνει, πώς πρέπει να γίνει και θα είμαστε σε ανοιχτή γραμμή να σας ακούμε και να σας ακούν και οι ακροατές. Κύριε Κεφαλογιάννη, καλή σας μέρα, καλή δύναμη. Κύριε ευκαιρία, πάντα στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Πελοπόννησος FM 104,1. Αξιόπιστη ενημέρωση.